Βάφετε το ύφασμα με χρώμα κυμολίας? Ναι, φυσικά και βάφετε. Και σήμερα θα δούμε πώς θα βάψουμε ύφασμα ταπετσαρία σε μια καρέκλα, σε μια καρέκλο-πολυθρόνα με χρώμα κυμολίας. Τι ακριβώς? Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Βάφετε το ύφασμα με χρώμα κυμολίας? Ναι, φυσικά και βάφετε. Και σήμερα θα δούμε πώς θα βάψουμε ύφασμα ταπετσαρία σε μια καρέκλα, σε μια καρέκλο-πολυθρόνα με χρώμα κυμολίας. Τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε και πώς πρέπει να το κάνουμε. Επίσης θα έχουμε μια μικρή γεύση από το Paint and Go, γιατί πραγματικά με το Paint and Go δεν ξέρω πώς ακριβώς να σας το δείξω, γιατί είναι τόσο εύκολο στη χρήση του, που πραγματικά το μόνο που έχετε να κάνετε είναι 3 λεπτές στρώσεις και να τα αφήσετε να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Τίποτα άλλο. Ούτε αστάρι, ούτε βερνίκι. Δεν χρειάζεται. Αν θέλετε μπορείτε να περάσετε μετά κερί από πάνω, θα τα δείτε όμως όλα αναλυτικά στο βίντεο. Πρώτα απ' όλα καθαρίζουμε πάρα πολύ καλά το έπιπλο. Οτιδήποτε και να φτιάχνουμε, η επιφάνειά μας πρέπει να είναι πάντα καθαρή. Άρα λοιπόν σαπουνίζουμε καλά το έπιπλο και μετά αφαιρούμε τη σαπουνάδα. Καλό είναι να απομονώσουμε την ξύλινη επιφάνεια με μια χαρτοτενία. Για να βάψουμε ταπετσαρία χρειαζόμαστε χρώμα κυμολίας, νερό και νερό. Γιατί το λέω έτσι? Γιατί θέλουμε χρώμα κυμολίας να το αραιώσουμε με νερό. Σε πρώτη φάση λοιπόν, στην πρώτη στρώση, πρέπει να νοτήσουμε το ύφασμά μας με ένα ψεκαστήρι και η αναλογία στην πρώτη στρώση βαφής είναι 70% νερό και 30% χρώμα. Δηλαδή πρέπει να είναι τελείως σχεδόν νερωμένο. Αυτό που προσπαθούμε να πετύχουμε είναι να χρωματίσουμε τις σύνες. Δηλαδή το χρώμα να μπει μέσα στις σύνες για να χρωματιστεί. Ξεκινάμε με την πρώτη στρώση και νοτίζουμε καλά την επιφάνειά μας με το ψεκαστήρι και βάφουμε. Δεύτερη φάση. Αφού έχει στεγνώσει, παίρνουμε ένα μπαφεράκι, πολύ λεπτό γυαλόχαρτο και γυαλοχαρτάρουμε όλη την επιφάνεια. Το κάνουμε αυτό για να μαλακώσει το ύφασμα και να φύγει το περίσσευμα της κυμολίας που έχει κάτσει στην επιφάνεια. Και περνάμε στη δεύτερη στρώση, η οποία είναι 50-50. 50% χρώμα, 50% νερό. Ανακατεύουμε καλά και συνεχίζουμε το βάψιμο. Το σημαντικό είναι να στεγνώνει το ύφασμα καλά και κάθε φορά να γυαλοχαρτάρετε. Εδώ έχω επιλέξει ένα σκούρο χρώμα που σημαίνει ότι δεν θα μου χρειαστεί πάνω από 2-3 στρώσεις. Τώρα που έχει στεγνώσει, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε ένα μπαφεράκι και να τρίψουμε πολύ ελαφριά την επιφάνεια. Ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι για να μαλακώσει ακόμα περισσότερο το ύφασμα. Πάμε λοιπόν στην τρίτη φάση. Εδώ θα χρειαστώ μόνο 3 χέρια, γιατί το χρώμα που έχω επιλέξει είναι σκούρο. Στην τρίτη στρώση πάλι είναι 50% νερό, 50% χρώμα. Ανακατεύω καλά και εφαρμόζουμε τον ίδιο τρόπο σε όλη την επιφάνεια. Και βουαλά!
πριν περάσω στο κερί, θα βάψω τις ξύλινες επιφάνειες μαζί και ένα τραπεζάκι που έχω για να συνοδεύει τις καρυκλοπολιθρόνες, το οποίο θα το βάψω με Paint and Go. Και μετά θα περάσουμε στο κέρωμα και θα σας εξηγήσω ακριβώς γιατί γίνεται το κέρωμα και γιατί το αφήνω για το τέλος. Πάμε λοιπόν στο Paint and Go. Το Paint and Go είναι ένα χρώμα καινούριο ακριλικής βάσης, το οποίο το εφαρμόζουμε σε οποιαδήποτε επιφάνεια χωρίς αστάρι και χωρίς βερνίκι. Θέλει 3 λεπτές στρώσεις με συνθετικό πινέλο ή με ρολάκι. Δεν λειτουργεί το πινέλο της κυμολίας γιατί αφήνει γραμμές. Θέλουμε λοιπόν η συνθετική τρίχα πολύ μαλακή ή ρολό. Δεν αραιώνεται καθόλου με νερό, χρησιμοποιείται ακριβώς όπως είναι, δεν χρειάζεται να βρέξετε το πινέλο σας. Τίποτα από όλα αυτά που ξέρετε για την κυμολία. Απλά βάφετε. Στην κυριολεξία δεν έχω να σας εξηγήσω και πάρα πολλά για το Paint and Go. Απλά το παίρνουμε, βάφουμε 3 λεπτές στρώσεις, το αφήνουμε να στεγνώσει. Προαιρετικά, εάν θέλετε, μπορείτε να περάσετε βερνίκι ή κερί από πάνω. Αλλιώς το αφήνετε 2-3 εβδομάδες να στεγνώσει, σκληραίνει το χρώμα και δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα άλλο. Τώρα, αν θέλετε να το χρησιμοποιήσετε σε πλακάκια ή σε δύσκολες επιφάνειες όπως είναι πάτωμα, όντως και πλακάκια και όλα αυτά, καλό είναι να περάσετε από πάνω ένα βερνίκι. Απλώνει πάρα πολύ εύκολα, πάρα πολύ γρήγορα, έχει τρομερή καλυπτικότητα, ειδικά τα σκούρα χρώματα ως συνήθως. Όμως θέλουμε τις 3 στρώσεις όχι για να αποκτήσουμε καλυπτικότητα, τις θέλουμε για να αποκτήσει αντοχή το προϊόν στο χρόνο. 3η στρώση και τελειώσαμε. Πάμε λοιπόν να βάψουμε το τραπεζάκι μας πάλι με Paint and Go. Έχω τρίψει ελαφριά γιατί είχε κάποια σημάδια στο πάνω μέρος. Έχω επιλέξει μια τρέσα για το γύρω-γύρω για να γίνει λίγο πιο ωραίο. Για να μπορώ να βάλω και λίγο ασημί στο τέλος. Για να γίνει λίγο πιο vintage το τραπεζάκι μου. Ο τρόπος που ζεσταίνουμε την τρέσα είναι όσο είναι ακόμα κουλούρα, τη ζεσταίνουμε από πάνω και αυτή αρχίζει σιγά σιγά και γίνεται ελαστική. Εφαρμόζουμε ξυλόκολλα ή τη hobby glue της Pendart που χρησιμοποιώ εγώ γιατί είναι express κόλλα, κολλάει δηλαδή πολύ πιο γρήγορα από ότι μια ξυλόκολλα, και εφαρμόζουμε το ξυλόγλυπτο εκεί που θέλουμε και κατά τη διάρκεια που το κολλάμε συνεχίζουμε και το ζεσταίνουμε. Είναι πολύ πιο εύκολο με αυτόν τον τρόπο. Οπωσδήποτε αφαιρούμε τα υπολείμματα της κόλλας για να μην έχουμε εξογκώματα. Η βαφή είναι παιχνίδι. Όσοι έχετε χρησιμοποιήσει το Paint and Go, το ξέρετε. Απλά βάφετε και τελειώσατε. 3 στρώσεις λεπτές με συνθετικό πινέλο και γεια σας! Πάμε λοιπόν τώρα στο κερί. Περνάω το διάφανο κερί και βλέπετε πως σκουραίνει το χρώμα και βαθαίνει. Αυτό θα είναι το τελικό χρώμα. Περνώντας δηλαδή το κερί, βλέπουμε το τελικό χρώμα, το πραγματικό, αυτό που θα μείνει. Οι λόγοι που εφαρμόζουμε κερί στο τέλος είναι 2. Ο πρώτος λόγος είναι γιατί μαλακώνει αρκετά το ύφασμα. Ναι, δεν γίνεται ποτέ έτσι πως ήταν πριν βαφτεί. Όμως και πάλι συνεχίζει να είναι αρκετά μαλακό έτσι ώστε να μπορούμε να κουμπίσουμε και να καθίσουμε επάνω του. Ο δεύτερος λόγος είναι η αδιαβροχοποίηση. Δηλαδή μπορείτε να το καθαρίζετε μετά. Όπως θα καθαρίζετε οποιαδήποτε ταπετσαρία. Όχι με χημικά, αλλά με σαπούνι και νερό μπορείτε να το καθαρίζετε. Και τώρα πάμε στο ωραίο το κομμάτι που ήταν ιδέα της ευδοκίας από την ομάδα μας Creative Journey Craft by Debbie, να γίνει παλαίωση με σκούρο κερί επάνω στο ύφασμα. Και ναι, το δοκίμασα στην πρώτη πολυθρόνα και μου άρεσε τόσο πολύ το αποτέλεσμα που είπα να το εφαρμόσω και στη δεύτερη. Το μόνο που πρέπει να κάνω είναι απλά να περάσω το κερί στα σημεία που θέλω να κάνει το ντεγκραντέ, το όμπρε, να φαίνεται μια διχρωμία και να σβήνει πάρα πολύ όμορφα. Εφαρμόζω το μαύρο κερί, αφαιρώ, δεν θέλω υπουδενή λόγο να μείνει μαύρο κερί επάνω στο Paint and Go, στο γκρι κομμάτι, οπότε το καθαρίζω γύρω γύρω και βουαλά.
λίγο ασημή, νομίζω ότι θα ομορφύνει λίγο τα σκαλίσματα. Αυτός είναι και ο λόγος που ήθελα να βάλω την τρέσα στο τραπεζάκι για να ταιριάζει και με κάποια σκαλίσματα που έχουν οι πολυθρόνες. Πραγματικά η μόνη δυσκολία σε όλο αυτό το project ήταν η αναμονή του στεγνώματος. Τίποτα άλλο. Καμία δυσκολία στην εφαρμογή, τίποτα, πραγματικά τίποτα. Ήταν μόνο η αναμονή ανάμεσα στα στεγνώματα. Αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου στα σχόλια κάτω πώς σας φάνηκε, τι απορίες έχετε ή οτιδήποτε. Είμαι πάντα εδώ για να σας απαντήσω στις απορίες. Τα προϊόντα όλα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή, εκεί που λέει εμφάνιση περισσότερων. Το πατάτε και σας βγάζει τη λίστα με τα προϊόντα. Εγγραφείτε στο κανάλι μου, πατήστε like, κάντε κοινοποίηση του βίντεο εφόσον σας άρεσε και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!